Φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Καλώς ήρθατε στο Greek Fashion TV. Το Survivor επιστρέφει και αυτή τη φορά δεν παίζει κανείς για την εμπειρία. Παίζουν όλοι για όλα. Από τον Ιανουάριο του 2026, το Survivor γυρίζει στον Sky με τον Γιώργο Λιανό στο τιμόνι και την κλασική φόρμουλα. Διάσημοι απέναντι στους μαχητές. Θα έχει όμως και άρωμα All-Star με επιστροφές παικτών που άφησαν εποχή. Αυστηρότεροι κανόνες, μηδενική ανοχή στις παραβάσεις και ξανά έντονο reality στοιχείο χωρίς να χάνεται ο αθλητικός χαρακτήρας. Το όριο των 5.000 ευρώ καταργείται και ήδη παλιοί νικητές είναι σε επαφές με την παραγωγή. Και σαν να μην έφτανε αυτό, ο Sky ετοιμάζει και τον δεύτερο κύκλο του Tempting Fortune, του reality που πέρσι ξεπέρασε ακόμα και το Survivor σε τηλεθέαση. Μείνετε συντονισμένοι, γιατί φέτος η επιβίωση δεν είναι απλά παιχνίδι. Σας ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε αυτό το βίντεο. Εάν δεν έχετε κάνει εγγραφή, κάντε subscribe τώρα για να μην χάσετε κανένα από τα επόμενα βίντεο. Greek Fashion TV. Greek Fashion TV.